Για να προβάλλουν αλλά και να προάγουν το λαϊκό μας πολιτισμό. Σήμερα ερχόμαστε εδώ με τα μικρά παιδιά και των δύο χωριών για να κάνουμε τον καλατισμό, την ύψιστη αξία της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ο καλατισμός γίνεται, όπως ξέρετε, από τα πολύ παλιά χρόνια, από την αρχαιότητα. Στα Βυζαντινά χρόνια, όταν θεσπίστηκε ο χριστιανισμός, τότε οι μικροί και μεγάλοι πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι και έψαλαν τα κάλατα. Όλα αυτά είναι έθιμα συλλογικά. Η οικογένεια ήταν το α και το ω για να δημιουργήσει όλο αυτό το θρησκευτικό κλίμα. Όμως τα μικρά παιδιά δεν μπορούσαν να μάθουν μεγάλα τραγούδια. Ειδικά εδώ στο δικό μας τον τόπο, στο Λουλούκι, εδώ που κατοικούσαν οι Γκρέκιδες, οι Έλληνες, τα μικρά παιδιά έλεγαν ένα μικρό στίχο. Για σηκώθηκε, παιδιά, να το πείτε. Κόλλινα, πάγου, κόλλινα, Χριστό γεννάτε σήμερα, δεν είσαι έμπτη πόλη. Όμως τραγούδι ήταν τα Χριστούγεννα Πρωτούγεννα. Τα παιδιά θα μας το τραγουδήσουν τώρα με το ηχόχρωμα το δικό μας, εδώ, του κάμου. Πάμε παιδιά. Ένα, δύο, τρία. Χριστούγεννα Πρωτούγεννα πρώτη γιορτή του χρόνου γιατί δεν βγείτε μάθετε πως ο Χριστός γεννιέται, γεννιέται για σίκα και τσίντσπα. Ένα φρούτο που μπορεί κάποιοι από εσάς να μην το γνωρίζουν. Η νοικοκυρά μας θα δώσει στα παιδάκια μέσα στους μάλινους τρουβάδες τους καρπούς της μακεδονικής γης. Thank you.
2, 3. Άγιος Βασίλης. Λοιπόν, και του χρόνου, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, στο Πολιτιστικό Πνευματικό Κέντρο βρισκόμαστε από σύλλογοι Καψόχωρας και Λυτρού, τα μικρά παιδιά, Χριστουγεννιάτικα, έθιμα να βιώνουν.